Άρα λοιπόν έχεις πρόβλημα στη δουλειά για αυτό το λόγο. Δεν με κοροϊδεύουν γι' αυτό, δεν ξέρω. Ναι, άλλες σε κοροϊδεύουν γι' αυτό. Γιατί σε κοροϊδεύουν? Τώρα το πες. Με κοροϊδεύουν για τα τάπερ που φέρνω το σπίτι. Μην γελάτε κι εσείς. Στην αρχή με κοροϊδεύαν που δεν καθόμουν μαζί τους. Μετά σταμάτησαν αυτό το αστείο, αλλά ο Σομπούς το συνεχίζει για κάποιο λόγο. Ποιος είναι ο Σομπούς? Ο Ισμαήλ Σομπούς από την Ινδία. Ο είναι. Ισμαήλ Σομπούς από την Ινδία. Μήπως είναι ερωτευμένος μαζί σου? Δεν νομίζω. Μήπως είσαι εσύ ερωτευμένος μαζί Σε του? καμία περίπτωση. Είσαι. Όχι, δεν είμαι. Είσαι. Αφού είμαι straight. Είσαι. Δεν είσαι. Γιατί είσαι? Γιατί καταρχάς πού το ξέρεις? Εδώ έχεις να πας με γυναίκα 4 χρόνια. Μήπως λοιπόν υπάρχει ένας βαθύτερος λόγος? Μήπως αρέσει ο Σομπούς? Δεν νομίζω. Έχεις ομοφιλοφιλικές τάσεις. Από πού προέκυψε αυτό? Σήκω πάνω. Άντρακλα, σολιά μου, κλείς τα μάτια σου. Άκου τι θα κάνεις. Θα πας στο γραφείο και θα πεις είμαι γκέι και αγαπάω το Σομπούς. Θα βοηθήσει αυτό. Πες το. Είμαι γκέι, θέλω το Σομπούς. Άνοιξε και τα χέρια σου έτσι να σε. Είμαι γκέι και θέλω το Σομπούς. Να σε ακούσουν από κάτω. Δεν σε ακούνε από κάτω. Είμαι γκέι και θέλω το Σομπούς. Ωραία, βγες στο μπαλκόνι τώρα και πες το. Είμαι γκέι και θέλω το Σομπούς. Και αν τα αφεντικό σου πει τίποτα, τι θα πεις, τι θα απαντήσεις? Είμαι γκέι. Και σας γαμάω όλους. Μα απολύσανε. Αφού σε πούστης. Μη με λέτε πούστη. Εντάξει, γκέι. Ούτε γκέι είμαι. Δώσ' μου το περιοδικό που σου έδωσα προχθές. Αυτό είναι για σένα. Εν τω μεταξύ τη θέση μου τη δώσα στο Σομπούς. Άρα σε ενοχλεί ότι τη θέση σου την πήρε ένας αλλοδαπός? Όχι, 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 όχι. Ναι, όχι, ναι, όχι, μην μου όχι. κουνάς σε μένα το δάχτυλο. Συγγνώμη, αλλά Είσαι ρατσιστής. δεν είμαι ρατσιστής. Είσαι ρατσιστής και γκέι. Πώς γίνεται να είσαι και τα δύο μαζί? Υπάρχει κλινικός όρος για τη δική σου περίπτωση. Αλήθεια? Φυσικά. Εδώ τον έχω. Περίμενε. Μαλάκας. Τι τα έχω τα πτυχία. Πότε γεννήθηκες? 5 Ιουλίου. Καρκίνος. Άρα είσαι και μισογενής. Εγώ μισογενής. Ναι. Όχι, όχι, δεν είμαι Ναι, και τι μισογενής. μου φωνάζεις? Όχι. Ζήτα μου συγγνώμη. Συγγνώμη. Εντάξει. Πούστης. Πούστης και ρατσιστής. Και μισογενής. Πώς νιώθεις που είσαι όλα αυτά? Καταρχάς τα θυμάσαι όλα αυτά που είσαι? Κάνε μια σούμα, ρε παιδί μου. Το τι είσαι? Δεν είμαι τίποτα από αυτά. Δεν είσαι. Έλξε συνεδρία για σήμερα. Φύγε. Φύγε. Πούλο, πούλο.